Πλάκα, ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Εγώ δεν λες ποιος είμαι, ρε. Εσύ είσαι ένας αντζαμής. Το κακό στο φλάρο, ρε. Αντζαμής είσαι εσύ που έχεις μόνο τα μάτια για να κάνω παρέα με τα βρύδια. Ακούς? Πρόσεξε πως μιλάς, γιατί έχω κουμπάρο βουλευτή εγώ. Ποιανού κόμματος είναι, ρε? Νέα Δημοκρατία. Γι' αυτό είσαι τέτοιος κακομοίρης. Άντε ρε, αυριανή. Είμαι και φαίνομαι, αλλά σώψετε η εθνική συμφιλίωση. Τα κορδόνια σας είναι δεμένα! Βοήθεια, βοήθεια! Στοπ! Δώστε την τσάντα πίσω στην κοπέλα! Για κοιτάξτε τα βυζανιάρικα που θέλει να μας σταματήσουν. Μου στάρουν σφαλιέρες. Ρε ψηλέ, τι καιρό κάνει εκεί πάνω! Και είστε ευχαριστημένοι που δίρατε τους Ανδάκηδες. Σκοπός και επιδίωξη του ανθρώπου ποιος είναι, Άκη? Η δημιουργία και η ευτυχία, δάσκαλε. Και εσείς το ξεχάσατε αυτό? Παιδιά, τρέξτε να δείτε τι βρήκα! Παιδιά, είμαστε εκατομμυριούχοι! Πιο πλούσιοι από το Σκρούς Μαντάκ! Κάθε φύλαδρο στην εξέδρα, το τζουζί ο αέρας, το κάνει μου σχήμα ευρωχή, το τζουζί το κρύο, σου λέει δεν κάνω ένα ντου στο γήπεδο να ζεσταθώ. Ξεχνάς πως είσαι κι εσύ ανακατεμένος στη ληστεία. Εγώ ανακατεμένος στη ληστεία, δεν είμαστε καλά. Εγώ είπα να σας βοηθήσω εκεί, σαν φίλοι μου να αγοράσετε το θησαυρό, αλλά πάει κι αυτός, χάθηκε. Μας προλάβανε άλλοι και παίζανε και γκαζάκια. Μίλτο, πήγαινε τέρμα. Ρε χοντρέ, γιατί ρίχνεις αλάτι? Γιατί τους έκανε το αλάτι.